Μαλάκα, κοίτα τι θα κάνουμε τώρα, κοίτα θα κατέβουμε, ναι. Λέγε. Λέγε, πού πάμε, ρε. Κατάβαση. Λακκούβα. Πάμε να δούμε τον κόσμο από κοντά. Εσύ μαλάκα. Οι άλλοι έχουν πάρει την πλάκα του, μαλάκα. Μαλάκα το κατεβήκαμε, ρε φίλε. Είναι και μπάτσι μαλάκα από την άλλη όμως. Ναι, χώστα από εδώ μέσα, ρε φίλε. Δεν έχουμε καμιά... Να, από εδώ πέρα πάλι τώρα. Το σμπέι που είναι, ρε μαλάκα. Από εκεί που ήτανε πριν είναι, ρε. Ρε! Από εδώ βάλτε. Μπέι. Από εδώ βάλτε, ρε μαλάκα, σου λέω. Από εδώ. Από εδώ βάλτε και να βγούμε πάλι πάνω. Να κάτσουμε εδώ πέρα. Όχι ρε μουρλέ. Τι κάνουμε εδώ πέρα. Μαλάκα, φροντάνει μάλλον. Το κάναμε το λάντζιο, φίλε. Ωχ! Πήγε το πλάγιο. Να ρε φίλε, είναι εύκολο να τα ανέβεις. Και βγήκαμε πάλι. Και δεν πήγαμε καν.